Ξεκινάω με ευχαριστίες. Να ευχαριστήσω τα παιδιά από το Master Bag για όλη την προσπάθεια που έγινε να στηθεί ο συγκεκριμένος αγώνας. Χωρίς αυτούς δεν θα γινότανε. Ο κύριος Φίτρος με την GBF, το κατάστημα Vodafone στη Χαλκίδα, η εταιρεία 4 Labels και τα Sista Gel. Λίγα λόγια για τον αγώνα. Όπως ξέρετε, είναι 2 στροφές των 17 χιλιόμετρων. Θα υπάρχει υδροδοσία και εδώ, αλλά και στο τέρμα της ανηφόρας πριν το μονοπάτι, στην περιοχή παρατηρητήριο που λέμε, και εκεί θα βρείτε νερό όποιος χρειαστεί. Λίγο προσοχή στο πρώτο μονοπάτι εδώ, μετά τις 3 πρώτες ανηφόρες. Έχει πέτρες, δεν υπάρχει λόγος να ρισκάρετε, είναι μικρό. Να ευχαριστήσω και κάποιους παλιούς και νέους πρωταθλητές που έχουν έρθει να μας θυμίσουν την παρουσία τους, και τον κύριο Σιλοδήμο και τον κύριο Κίνη, την κυρία Βάσο Λαζοπούλου, η οποία βγήκε πρωταθλήτρια στη Σαλαμίνα την προηγούμενη Κυριακή Ελλάδος, και είναι και ο πρωταθλητής του Downhill. Ευχαριστούμε για την προσπάθεια που θα κάνει να ανέβει τις ανηφόρες, ο κύριος Ανδριώτης. Αν το πετύχετε στην κατηφόρα, καλά είναι να κάνετε στην άκρη. Σε 5 ξεκινάμε. 5, 4, 3, 2, 1, πάμε. Καλή επιτυχία, παιδιά. Βρισκόμαστε στην περιοχή παρατηρητήριο, στην εξέλιξη του αγώνα. Λοιπόν, σίγουρα είναι πολύ ευχάριστος και θα περάσουν τα παιδιά από ένα πολύ καλό, πολύ δυνατό μονοπάτι και τεχνικό. Καλή επιτυχία σε όλους. Inside me that pulls beneath the surface, consuming, confusing. It's not the self-control I feel is never controlling. I can't seem to find myself again. My walls are closing in. Not a sense of confidence. I'm convinced that there's just too much pressure to take. I felt this way before, so insecure.
Έχουμε κοντά μας τον κύριο. Είμαι ο Γιάννης Κιωσές, διοργανωτής του αγώνα μαζί με το συνεταιρό μου Λεωνίδα Ταγκουλάρη. Έχουμε φτιάξει ένα όμορφο αγώνα στην περιοχή Αφρατίου με πολλά μονοπάτια. Αποτελείται ο κύκλος από 17 χιλιόμετρα. Δεν πειράζει, είναι τα έξω κόσμο αυτό. Τι άλλο. 150 συμμετοχές έχουμε από όλη την Ελλάδα και από νησιά της Ελλάδας και ξένες συμμετοχές. Ωραία. Πολλές γυναίκες θαραλέες ήρθαν πρώτη φορά. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τους Σαμαρίτες, τους χορηγούς μας, τη Vodafone, το Αρτοπία Θεοδόρου, την Cube Ελλάς, την Folders, την Body Soul, ξέχασα κανένα, και την Power Horse. Okay. Everyone's watching like a whole way from the car, hot hard dimes. Look and say, I need to charge guys and make some hard swaps. Τερματισμός για τα παιδιά στο 71 και το νούμερο 73, συγχαρητήρια. Έλα, πάμε άλλο ένα. Για το 507 συγχαρητήρια. Τερματισμός για τον Ανδρέα τον Τζακαρόπουλο, 3.43, πρότυπο Jim, συγχαρητήρια. Τερματισμός και για το 407, συγχαρητήρια. Μπράβο. Πάτε ρε παιδιά στην αστυνομία. Ένα χειροκρότημα στο Δημήτρη. Στη δεύτερη θέση γενικής ο Παναγιώτης ο Σκυλοδήμος με ένα χρόνο 1.48.12. Συγχαρητήρια Παναγιώτη. Και πρώτος γενικής ο Ανέσης ο Κουρμπέτης από τους Niners με BMC ποδήλατο όμως. Συγχαρητήρια παιδιά. Μπράβο παιδιά, μπράβο, συγχαρητήρια. Ωραία. Πέμπτη θέση ο Γιάνναρος ο Γιάννης. Πέμπτη θέση ο Γιάνναρος ο Γιάννης. Τέταρτη θέση ο Ανδριώτης ο Κωνσταντίνος, ο οποίος είναι και ο Έλληνας πρωταθλητής του Downhill και έκανε τη μισή διαδρομή με σκασμένο ελάστικο. Δεν κουβαλάει τίποτα μαζί, δεν τα αλλάζει. Τρίτος ο Ευσταθείο ο Κωνσταντίνος από το Master Bike. Μπράβο.
Δεύτερος, Ζιλμπέρτ Βιρσέν Κακουτάν από τις Φιλιππίνες, ένα μεγάλο χειροκρότημα που μας έκανε την τιμή να τρέξει σε αγώνα στην πατρίδα μας. Και πρώτος, ο τοπικός, ο Βασίλης Ομπενάκης από το Master Bike, με χρόνο 1 ώρα 7 λεπτά και 57 δευτερόλεπτα. Συγχαρητήρια. Μπράβο παιδιά. Και το δωράκι σας από την Power Force. Καθίστε παιδιά λίγο πώς είστε λίγο. Πώς είστε. Ακόμα μία. Πολύ ωραία. Ο Βιτζιλέος, ο Στέφανος. Τέταρτος ο Παπαναστασίου, ο Αναστάσιος από τον Protect Team. Τρίτος ο Κακούρης, ο Δημήτρης από τους Niners. Μόνιμη παρουσία στο βάθρο κάποιες από τους Niners. Δεύτερος ο Πετρίτης, ο Θοδωρής από τον Παράδεισο. Αμαρουσίου προφανώς. Γιώργο, για το δεύτερο. Ο Πετρίδης, ο Θοδωρής δεύτερος. Μπράβο Θεό. Μπράβο. Είναι παράγοντας πλέον. Και πρώτος ο Κουρβέτης ο Ανάστης που ήταν και ο πρώτος του αγώνα. Με χρόνο 1 ώρα 47 λεπτά 44 δευτερόλεπτα και από την ομάδα του Niners και ο Ανέστης. Με BMC πόδιλα. Ήθελε να πάρει αλλά δεν είναι για όλους. Συγχαρητήρια παιδιά. Λίγο, να περάσει κυρία. Περιμένετε λίγο, κάτσε λίγο φίλε μου, κάτσε γιατί ήταν η κυρία σου. Ακόμα μία. Μπράβο, ωραία. Πέμπτη θέση, Θεοφίλου Παναγιώτης. Μπράβο Παναγιώτη. Απάμβο Mountain. Συγγνώμη. Τέταρτη θέση. Εδώ θέλω ένα μεγάλο χειροκρότημα. Τρίτη θέση, Αντωνίου Θανάσης. Ταλνίδα, γνωστός Παλτό. Δεύτερη θέση, Δημητρόπουλος Ευάγγελος. BN Cycling. Και πρώτη θέση, ο Σκόρδας ο Γιάννης. Αγαπητός αθλητής σε όλους τους αγώνες. Ο οποίος δούλευε μέχρι τις 6 ώρα το πρωί, ήρθε κατευθείαν, τσίπησε και το κυπελάκι. Λίγο όπως είσαι, όπως είσαι. Λίγο να περάσει, λίγο σηκώνει. Λίγο πιο κοντά. Μπράβο παιδιά, μπράβο Θανάση, μπράβο Θανάση. Μπράβο να τα βγάλε. Μόνο με τρισικό. Λίγο κυρία μου. Ωραία. Ευχαριστούμε. Μπράβο. Είναι πολύ καλό παιδί αυτό. Ναι. Πέμπτη θέση, ο Γαλλής ο Δημοσθένης. Μπράβο Γαλλή. Από τους Niners. Τέταρτος, ο Χανούμης ο Γιώργος. Από το πρότυπο του γυμνασίου στην Ραφίνα, ο οποίος είναι και ο συνδιοργανωτής του αγώνα που θα γίνει στα μονοπάτια της Ραφίνας. Καλά θα ήταν να τους τιμήσουμε. Τρίτος, ο Σκορδίλης ο Βασίλης. Από την GBF. Δεύτερος,
Δεύτερος ο Ροβάκης ο Δημήτρης, Just Ride. Ναι, τα μάζεψε τα κυπελάκια. Και πρώτος, ο γνωστός σε όλους μας, Σκυλοδήμος Παναγιώτης, με χρόνο 1:48:12 και δεύτερος γενικής. Συγχαρητήρια σε όλους, παιδιά. Ωραία, όλοι μας παιδιά εδώ. Θα παίρνει διπλά τα κύπελα. Πήρουμε κάνα κύπελα εδώ. Να ξανάρθουμε. Τις επόμενες έχουμε και την Ιππηλιακά μεγάλα. Πέμπτη θέση, Λουκόπουλος Κώστας. Έλα, φωναχτέ. Για το κράνος. Τέταρτη θέση, Σακελαρίου Ανδρέας. Μπράβο. Τρίτη θέση, Φιλιππίδης Γιώργος. Πρότυπο γυμναστήριο Ραφίνας. Αυτό είναι. Είναι ο Πετρόγιαννης να σε δει. Δεύτερη θέση, Κούρτης Αντώνης. Και πρώτη θέση, Γκίνης Γιώργος. Πρώτη και τελευταία μπιξά, κανείς να τρέξει πέρα. 14. Δεύτερη θέση, η Μούκα Ειρήνη. Συγχαρητήρια Ειρήνη. Και πρώτη θέση, η Λαζοπούλου η Βάσο, ένα δυνατό χειροκρότημα στη Βάσο, η οποία πήρε και το Πανελλήνιο πρωτάθλημα την προηγούμενη Κυριακή, το μάραθον στη Σαραμίνα. Κάνει συλλογή από κυπελάκια. Κάτε λίγο, εδώ λιγάκι. Μπράβο. Μπράβο κορίτσια, μπράβο. Μπράβο. Όχι ρε, έχεις που το δικά. Αριστούμε! Να ευχαριστήσω άλλη μια φορά τους χορηγούς, τα παιδιά από το Master Bike, τη Ford Labels, τη Cube, τη Maxis, το Power Horse, τη Vodafone Συναπάτων, τον Νίκο τον Θεοδόρο, τον Φούρνο Θεοδόρου, την Αμαλή Κεράσματα που μου είχε τα πολύ ωραία παστέλια που είχατε μέσα. Ευχαριστούμε όλους πάρα πολύ. Τον κύριο Ζερβεγιάννα από την Cube.